Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. 3 Νοεμβρίου 2024, στο κλειστό γήπεδο Παναγιώτης Τρενταφύλου. Θα παρακολουθήσουμε σήμερα μαζί την πέμπτη αγωνιστική του πρώτου ομίλου της Α2 γυναικών ανάμεσα στα Μελίσια και τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου. Να πούμε ότι μέχρι τώρα στις 4 αγωνιστικές που προεδίκηθηκαν, ο Κρόνος έχει σημειώσει 2 νίκες και 2 ήττες, ενώ βρίσκεται τέταρτο στη βαθμολογία με 6 βαθμούς. Τα Μελίσια με 1 νίκη και 3 ήττες βρίσκονται έκτα με 5 βαθμούς. Διαιτητές του αγώνα θα είναι ο κύριος Τυρμπάς Μιλτιάδης και ο κύριος Μουστρής Παναγιώτης, κομισάριος ο κύριος Λιμιάτης Ευάγγελος. Οι δωδεκάδες για το σημερινό μάτς για τα Μελίσια με το 4 Παναγιωτίδη, 5 Εμμανουηλίδου, 9 Κυριαρίδη, 10 Κυριακάκηδη, 11 Σιώτη, 12 Κυρίδη, 13 Σάμητα, 16 Χατζοπούλου, 18 Βελέτζα, 20 Παρθενίου, 23 Κοτσίνη και 32 Κούκι. Για τον Κρόνο 3 Πατεράκη, 5 Γλιτσά, 6 Καμένου, 7 Κοντογιάννη, 8 Ανδρέου, 9 Τσαγκαροπούλου, 10 Χόνη, 13 Μάγδα, 21 Θεοδωροπούλου, 26 Σταθοπούλου και 33 Παντελή. Προπονητής ο κύριος Παπαζαφυρόπουλος Σοκράτης, βοηθός ο κύριος Φαρμάκης Χρήστος και γενικός αρχηγός για τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου ο κύριος Δελημήτρου Κωνσταντίνος. Για τη μεριά των Μελισσίων, προπονητής είναι ο κύριος Καλογερόπουλος Παντελής, βοηθός ο κύριος Φωτίου Κωνσταντίνος, γενικός αρχηγός ο κύριος Χατζόπουλος Ιωάννης και στη στατιστική ο κύριος Κωνσταντινίδης Έκτορας. Πάμε λοιπόν τώρα στη βασική πεντάδα για τα Μελίσια με το νούμερο 4 Παναγιωτίδη, με το νούμερο 5 Εμμανουηλίδου, με το νούμερο 23 Κοτσίνη, με το νούμερο 12 Κυρίδη και με το νούμερο 32 Κούκι. Για τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου με το νούμερο 3 Πατεράκη, με το νούμερο 9 Τσαγκαροπούλου, με το νούμερο 33 Παντελή, με το νούμερο 7 Κοντογιάννη και με το νούμερο 6 Καμένου. Πάμε στο Τζάμπολι, Τσαγκαροπούλου και Κοτσίνη. Πρώτη επίθεση για τον Κρόνο με την μπάλα τώρα, την οποία κλέβει Παναγιωτίδη, φεύγει μπροστά. Άστοχο λέει, rebound που θα μαζέψει Κυρίδη. Γύρω ρμπάζα στην Κούκι και τώρα η Εμμανουηλίδου. Κυρίδη και πάλι χαμηλά στην Κούκι, η οποία στάρει, αστοχή, rebound από την Τζαγκαροπούλου. Στο κατέβασμα η Κοντογιάννη βρίσκει την Παντελή, η οποία αστοχή. Εμμανουηλίδου κρατάει την μπάλα στην Παναγιωτίδη τώρα. Πάει μέχρι μέσα η Παναγιωτίδη, αστοχή, rebound Καμένου. Κοντογιάννη πάνω της Παναγιωτίδη, παίρνει 2 συνεχόμενα screen και προσπαθεί να βρει χαμηλά την Πατεράκη, αλλά η μπάλα θα πάει στις 45. Τώρα η Πατεράκη θα πάρει την μπάλα στο low post, θα γυρίσει και θα πάει κάτω από την μπασκέτα. Αστοχή, rebound της Αγαροπούλου, η οποία βγάζει έξω για την Κοντογιάννη. Εκείνη πάει μέχρι μέσα και στοχή. Ανοίγει το σκορ η ομάδα του Κρόνου Αγίου Δημητρίου με ένα πολύ ωραίο λέει από τη Κοντογιάννη. Εμμανουηλίδου, Κούκι για 3, έστοχη. 3-2, τα Μελίσια απαντάνε με ένα πάρα πολύ όμορφο σουτ της Κούκι. Και τώρα η Κοντογιάννη, πάνω της η Παναγιωτίδη, φάουλ που κερδίζει
Η Κοντογιάννη από την Παναγιωτίδη. Πατεράκι με την μπάλα. Στην Παντελή και τώρα η Κοντογιάννη πάει μέχρι μέσα. Άστοχη το rebound η Κούκη. Θέλει να κάνει το coast η Κούκη. Φτάνει μέχρι μέσα, δεν είναι στοχή. Rebound της Ακεροπούλου. Η Κοντογιάννη τώρα. Γρήγορη πάσα στην Παντελή. Κοντογιάννη και πάλι. Παντελή. Αφήνει στην Καμένου. Πατεράκι χαμηλά. Double team από την ομάδα των Μελισσίων. Η Παντελή για 3. Αστοχή. 3-5 το σκορ. Εμμανουηλίδη στο κατέβασμα. Παναγιωτίδη. Κοτσίνη. Εμμανουηλίδη και πάλι. Για 3 από πολύ μακριά η Εμμανουηλίδου. Αστοχή. Rebound όμως θα πάρει Κούκη. Η οποία θα σηκωθεί κάτω από τον μπασκέτα και θα αστοχίσει. Παντελή με την μπάλα. Κοντογιάννη. Παντελή. Καμένου. Παντελή και πάλι Κοντογιάννη. Θα πάει μέχρι μέσα η Κοντογιάννη. Θα αφήσει την Πατεράκη. Εκείνη θα περάσει στην εκπνοή του χρόνου. Το καλάθι μετράει. 5-7 το σκορ. Κυρίδη με την μπάλα. Εμμανουηλίδου. Μια γρήγορη πάσα στην Κοτσίνη. Εμμανουηλίδου και πάλι. Στην Κούκη για 3. Άστοχο το σουτ. Η Κοντογιάννη θα κατεβάσει. Παντελή. Θα αφήσει την Τζαγκαροπούλου. Εκείνη θα κοπεί από την Κοτσίνη. Εμμανουηλίδου στο κατέβασμα. Κρατάει η Εμμανουηλίδου. Παναγιωτίδη. Παναγιωτίδη πάει μέχρι μέσα. Ευστοχή και ισοβαρίζει. Με την μπάλα τώρα η Καμένου που εκτελεί για 3 και ευστοχή. Εμμανουηλίδου τώρα στο κατέβασμα. Περνάει την Κοντογιάννη αλλά δεν είναι ευστοχή. Εδώ η Εμμανουηλίδου αργεί να γυρίσει στην άμυνα και ο χρόνος βρίσκεται 5 εναντίον 4. Η Παντελή όμως παραλίγο να χάσει την μπάλα και έτσι Καμένου τώρα θα βρει την Τζαγκαροπούλου. Παντελή μόνη της για 3. Ευστοχή. 7-13. Η Παντελή ξανατιμωρεί τα Μελίσια με σουτ 3 πόντων. Ενώ τώρα η Κούκη πάει μέχρι μέσα, γυρνάει και ευστοχή. 9-13. Μειώνει τη διαφορά στους 4. Κοντογιάννη. Φάουλ που κερδίζει Πατεράκι. Και αλλαγές για τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου. Αυτό ήταν το δεύτερο φάουλ της Παναγιωτίδη. Για τον Κρόνο. Το φάουλ χρεώνεται στην Εμμανουηλίδου και όχι στην Παναγιωτίδη. Τελικά, ενώ για τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου, για τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου εντός η Χόνη, η Θεοδωροπούλου. Για τα Μελίσια εκτός η Κυρίδη και εντός η Κιλιαρίδη. Να σημειωθεί ότι εδώ έχει μπει η Σταθοπούλου και όχι η Θεοδωροπούλου. Πρώτη βολή εύστοχη από την Πατεράκη. Εύστοχη και στη δεύτερη βολή η Πατεράκη και γράφει το 9-15. Τώρα η Εμμανουηλίδου στο κατέβασμα που δέχεται αρκετή πίεση από την Παντελή. Κιλιαρίδη. Τώρα με την μπάλα η Κοτσίνη στη γωνία η Παναγιωτίδη, η οποία ευστοχή για 3.
12-15. Δύο ομαδικά έχουν τα Μελίσια, κανένα ομαδικό Κρόνος. Τώρα με την μπάλα η Σταθοπούλου στην Πατεράκη για 3. Αστοχή, rebound, θα μαδέψει η Κούκη. Κούκη κρατάει, δίνει τώρα στην Εμμανουηλίδου, Παναγιωτίδη. Παναγιωτίδη θέλει να περάσει στην Σταθοπούλου, κερδίζει φάουλ, είναι το πρώτο ατομικό της Σταθοπούλου. Ενώ ο κύριος Παπαζαφυρόπουλος έχει σηκώσει και την Γλιτσά, η οποία θα ράξει την Παντελή. Παναγιωτίδη με την μπάλα. Απίστευτο κόψιμο από τη Χόνη, πάρα πολύ ψηλά. Ενώ μέσα στο παιχνίδι μπήκε και η Σιώτη για τη μεριά των Μελισσίων, αντικαθιστώντας την Κοτσίνη. Η Πατεράκη κερδίζει φάουλ τώρα από την Κούκη. Είναι χαμηλά, δεν μετράει το καλάθι. Είναι το τρίτο ατομικό των Μελισσίων. Το τρίτο ομαδικό των Μελισσίων. Σταθοπούλου τώρα με την μπάλα. Το σκριν από τη Χόνη. Βρίσκει στη γωνία την Πατεράκη. Εκείνη προσποιείται, περνάει μέσα. Αστοχή, rebound η Κούκη. Φεύγει μπροστά η Κούκη, βρίσκει τη Σιώτη. Εκείνη στην Κιλιαρίδη. Σιώτη για 2, αστοχή. Σταθοπούλου τώρα με την μπάλα. Για 3 η Καμένου, αστοχή. Ψηλότερα από όλες όμως η Πατεράκη θα πάρει το rebound και θα ευστοχίσει. Εμμανουηλίδου τώρα στο κατέβασμα. Κιλιαρίδη, Σιώτη με την μπάλα. Εμμανουηλίδου και πάλι. Κούκη. Στην Κιλιαρίδη για 3. Αστοχή, rebound η Σιώτη. Θα σηκωθεί για 2, αστοχή, Παναγιωτίδη το rebound. Εμμανουηλίδου, Κούκη για 3. Θα αστοχίσει, rebound ξανά η Κούκη. Εκείνη θα πάει μέχρι μέσα και θα κερδίσει φάουλ από την Καμένου. Δεύτερο ομαδικό του Κρόνου Αγίου Δημητρίου. Πρώτο ατομικό της Καμένου. Πρώτη βολή εύστοχη για την Κούκη. Μειώνει στους 4. Ευστοχή και στη δεύτερη και μειώνει στους 3. Σταθοπούλου, Πατεράκη, γρήγορη πάσα στη Γλίτσα. Χώνει τώρα. Σταθοπούλου. Σκριν από την Πατεράκη που παίρνει τώρα την μπάλα στο low post. Γυρνάει στη Χώνη και εκείνη θα ευστοχίσει. 14-19. Πάρα πολύ ωραία φάση από τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου. Σιώτη χαμηλά τώρα στο low post. Θα γυρίσει πάνω στη Χώνη και θα ευστοχίσει. 16-19. Σταθοπούλου. Πάνω τη Σιώτη. Η μπάλα φτάνει χαμηλά στη Χώνη που βγάζει έξω στην Καμένου, η οποία ευστοχεί για 3. 16-22. Σιώτη χαμηλά. Κούκη, Παναγιωτίδη. Σιώτη και πάλι κερδίζει φάουλ από την Χώνη. Είναι το πρώτο ατομικό της Χώνη. Και το τρίτο ομαδικό. Αλλαγή τώρα για τον Κρόνο, εντός η Τσαγκαροπούλου, εκτός η Χώνη.
Το φαουλ τελικά θα εκτελεστεί από την Μπέιντους. Κούκι τώρα, Εμμανουηλίδου. Σιώτη με την μπάλα στο post, πάει μέχρι μέσα. Γυρνάει όμορφα πάνω στην Τζαγκαροπούλου για ευστοχή. Μειώνει στους 2. Σταθοπούλου. Η Τζαγκαροπούλου παίρνει τώρα στο low post. Σταθοπούλου. Στη γλίτσα, Πατεράκη. Κλέβει Κιλιαρίδη. Και φάουλ το οποίο θα χρεωθεί Σταθοπούλου. Είναι το δεύτερο ατομικό της Σταθοπούλου. Είναι το πέμπτο ομαδικό για τον Κρόνο. Το τέταρτο, με συγχωρείτε. Εμμανουηλίδου τώρα, 24 δεύτερα μένουν στο πρώτο δεκάλεπτο. Κούκι με την μπάλα. Εμμανουηλίδου. Σιώτη πάνω τη Χόνη. Κλέβει η Χόνη. Η Σιώτη καταφέρει να κρατήσει. Κιλιαρίδη. Περνάει στα 2 δεύτερα. Αστοχή. Φάουλ που κερδίζει η Σιώτη από την Τσαγκαροπούλου. Σπρώξιμο δείχνει ο διαιτητής. Είναι το... φάουλ το οποίο χρεώνεται η Χόνη και όχι η Τσαγκαροπούλου. Είναι το πέμπτο ομαδικό του χρόνου και έτσι η ομάδα των Μελισσίων θα εκτελέσει βολές. Χιώτη τώρα. Πρώτη βολή άστοχη για τη Χιώτη. Εύστοχη η δεύτερη βολή όμως, μειώνει στον πόντο η ομάδα των Μελισσίων. Αλλαγή εκτός η Χιώτη, εντός η Κοτσίνη. Και εντός θα μπει και η Παρθενίου αντί της Κούκι. Τα Μελίσια θέλουν να πιέσουν σε όλο το γήπεδο. Ένα δεύτερο, η Σταθοπούλου πετάει την μπάλα. Δεν ευστοχεί, 21-22 σκορ πρώτου δεκαλέπτου. Διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί. Επιστρέφουμε για το δεύτερο δεκάλεπτο. Για τα Μελίσια η πεντάδα είναι Χιώτη, Παρθενίου, Κυριακάκη, Κιλιαρίδη και με το νούμερο 18 Βελέτζα. Για τον Κρόνο, Κοντογιάννη, Θεοδωροπούλου, Πατεράκη, Παντελή και Ανδρέου.
Με την μπάλα τώρα η Βελέτζα. Κιλιαρίδη χαμηλά στη Χιώτη. Πατεράκι πάνω της. Η Χιώτη γυρνάει, κάνει βήματα. Η μπάλα τώρα για τον Κρόνο. Με την μπάλα Κοντογιάννη. Μπάλα τώρα πάει στην Ανδρέου. Ψάχνει η ομάδα του Κρόνου την Πατεράκη. Δεν καταφέρει να την βρει όμως. Βρίσκει την Παντελή, η οποία κρατάει την μπάλα. Η Χιώτη κλέβει. Την μπάλα τελικά μαζεύει όμως η Κυριακάκη. Και η μπάλα τώρα είναι στην Κιλιαρίδη. Το σκριν από τη Χιώτη. Κιλιαρίδη καταφέρει να κρατήσει την μπάλα. Χιώτη χαμηλά τώρα. Παρθενίου στη Βελέτζα. Η Ανδρέου χτυπάει την μπάλα και είναι side out για τα Μελίσια. Απομένουν 2 δεύτερα για να εκτελέσει επίθεση η ομάδα των Μελισσίων. Η Βελέτζα μαζεύει το rebound. Πολύ καλή άμυνα της Κυριακάκη. Βελέτζα για 2. Αστοχή, rebound η Παρθενίου. Κιλιαρίδη στη γωνία, γρήγορη πάσα στην Κυριακάκη. Παρθενίου, Κιλιαρίδη για 3 από τη γωνία. Airball, το οποίο μαζεύει Πατεράκι. Και τώρα η Κοντογιάννη κατεβάζει. Παντελή για 3. Ευστοχή. 21-25. Η Παντελή τιμωρεί για άλλη μια φορά τα Μελίσια, καθώς δεν τη μαρκάρανε στο τρίποντο. Η Βελέτζα περνάει πάρα πολύ όμορφα την Κοντογιάννη και αφήνει στη Χιώτη. Βελέτζα και πάλι. Παρθενίου για 3. Εύστοχη. 24-25. Η Παρθενίου μειώνει στον πόντο. Κοντογιάννη. Παντελή. Κοντογιάννη. Θεοδωροπούλου. Κοντογιάννη. Πατεράκι. Πάει μέχρι μέσα. Φάουλ. Το οποίο θα χρεωθεί στην Παρθενίου, κατά πως φαίνεται. Σήκωσε και το χέρι της μόλις σφυρίχτηκε το φάουλ. Ναι, είναι το πρώτο ατομικό της Παρθενίου. Εκτός η Βελέτζα, εντός η Εμμανουηλίδου. Πρώτο ομαδικό των Μελισσίων στη δεύτερη περίοδο. Πατεράκι στις βολές. Πρώτη βολή για την Πατερακυρία. Άστοχη. Η διαφορά παραμένει στον πόντο. Δεύτερη ελεύθερη βολή για την Πατεράκη. Εύστοχη. Η διαφορά τώρα στο καλάθι. Εμμανουηλίδου. Την κλείνουν 2. Περνάει ανάμεσα. Φάουλ που θα χρεωθεί η Ανδρέου. Παρθενίου. Κιλιαρίδη. Εμμανουηλίδου. Σκριν από τη Χιώτη. Κιλιαρίδη για 3. Άστοχη. Rebound που θα καταφέρει να κλέψει η Παρθενίου. Πατάει όμως έξω και η μπάλα είναι για τον Κρόνο. Κοντογιάννη στο κατέβασμα. Παντελή. Πατεράκι για 2. Άστοχη. Rebound θα μαζέψει τελικά η Εμμανουηλίδου. Φάουλ από την Ανδρέου. Αλλαγές για τον Κρόνο. Εντός η Καμένου και η Τσαγκαροπούλου. Εκτός η Θεοδωροπούλου και η Ανδρέου.
Κοντογιάννη. Σιώτη τώρα με την μπάλα. Η Κοντογιάννη μένει πάνω στην Εμμανουηλίδου. Παρθενίου. Προσποιείται, περνάει μέσα. Κιλιαρίδη για 3. Αστοχή. Με την μπάλα τώρα η Κοντογιάννη. Πατεράκη, 2 πάνω της. Βρίσκει την Τζαγκαροπούλου στο κόψιμο, η οποία αστοχή. 24-28. Τώρα με την μπάλα η Κυριακάκη. Εμμανουηλίδου. Κυριακάκη στη Σιώτη χαμηλά, η οποία γυρνάει με πρόσωπο, εκτελεί. Αστοχή όμως, rebound. Τελικά θα μαζέψει Καμένου. Πατεράκη δεν καταφέρει να κρατήσει την μπάλα. Η Παρθενίου βουτάει και κλέβει. Εμμανουηλίδου. Εμμανουηλίδου κερδίζει φάουλ, το οποίο θα χρεωθεί η Καμένου. Είναι το τρίτο ομαδικό του χρόνου. Time out από τον κύριο Παπαζαφυρόπουλο. Διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί. Επιστρέφουμε για τη συνέχεια του δευτέρου δεκαλέπτου. Η πεντάδα για τα Μελίσια είναι Κυριακάκη, Σιώτη, Παρθενίου, Εμμανουηλίδου και Παναγιωτίδη. Για τον χρόνο Κοντογιάννη, Καμένου, Τσαγκαροπούλου, Πατεράκη και Παντελή. Παναγιωτίδη πάει μέσα, αστοχή, rebound Τσαγαροπούλου, κλέβει όμως η Παναγιωτίδη. Πριν κλέψει, οι διαιτητές δίνουν την απόφαση ότι η μπάλα πάει στον χρόνο. Κοντογιάννη. Τώρα η Καμένου με την μπάλα. Πατεράκη, Κοντογιάννη, διστάζει για 3, Παντελή, εκείνη πάει μέχρι μέσα, εκτελεί, Τσαγκαροπούλου το rebound, Παρθενίου, Εμμανουηλίδου κατεβάζει, Κυριακάκη, ευστοχή και μειώνει στους 2, Κοντογιάννη. Καμένου, ευστοχή, 26-30. Εμμανουηλίδου. Παρθενίου, Εμμανουηλίδου. Βρίσκει τη Σιώτη πάνω της Τσαγκαροπούλου. Σιώτη γυρνάει, ευστοχή, 28-30. Πατεράκη, στο κόψιμο της Τσαγκαροπούλου. Τσαγκαροπούλου κλείνεται από 2, βρίσκει στη γωνία την Παντελή. Κοντογιάννη για 3. Αστοχή και η μπάλα είναι για τα Μελίσια.
Αλλαγή για την ομάδα των Μελισσίων, εντός η Κούκη, εκτός η Παρθενίου. Για την ομάδα του Κρόνου, εντός η Χόνη, εκτός η Τσαγκαροπούλου. Μπάλα η οποία τελικά καταλήγει στα χέρια της Καμένου από την πάσα της Κυριακάκη. Κοντογιάννη, Πατεράκη, φάουλ, το οποίο θα χρεωθεί σώτη, χαμηλά. Αλλαγή τώρα, εντός η Κυρίδη, εκτός η Κυριακάκη. Μπάλα τώρα στην Πατεράκη, πάνω τη Σιώτη, Πατεράκη γυρίζει, αστοχή, rebound η Κούκη. Κούκη θέλει να τρέξει, θα βρει όμως την Παναγιωτίδη, η οποία κάνει βήματα. Και η μπάλα είναι για τον Κρόνο. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι από το μεριά των Μελισσίων έχει ξεχωρίσει η Παναγιωτίδη αλλά και η Χιώτη με απίστευτη δουλειά μέσα στο καλάθι, ενώ για τον Κρόνο έχει ξεχωρίσει πάρα πολύ η Παντελή και η Τσαγκαροπούλου. Δύο πολύ διαφορετικές φάσεις και από τις δύο κοπέλες, με την Παντελή να τιμωρεί από τον σουτ 3 πόντων, το οποίο έχει δώσει πάρα πολύ βοήθεια στην ομάδα της. Η Χιώτη εδώ πέρα ξανασκοράρει πάνω από την Πατεράκη και φέρνει το μάτς στα ίσα. Ενώ η Τσαγκαροπούλου με πάρα πολλά κοψίματα στη ρακέτα έχει βρει φάσεις και έχει κερδίσει φάουλ. Τώρα η μπάλα είναι με την Κοντογιάννη. Πατεράκη παίρνει την μπάλα. Καμένου. Θα βρει την Παντελή για 3. Ευστοχή. 30-33. Όπως ανέφερα και πριν, η Παντελή δεν έχει χάσει τρίποντο. Σιώτη για 2. Αστοχή. Rebound του Πατεράκη. Παντελή και πάλι. Πατεράκη κερδίζει φάουλ από τη Σιώτη. Είναι το δεύτερο ατομικό της σέντερ των Μελισσίων. Γι' αυτό και θα πάει στον πάγκο εντός η Κοτσίνη. 3-3 τα ομαδικά φάουλ. Για τον Κρόνο εκτός Κοντογιάννη και Πατεράκη. Εντός Σταθοπούλου και Θεοδωροπούλου. Airball από την Καμένου. Και τώρα η Εμμανουηλίδου έχει την μπάλα. Γρήγορη πάσα στην Κούκη που αστοχεί, rebound όμως θα πάρει Κοτσίνη. Πέφτουνε πάρα πολλά κορμιά στην μπάλα και τελικά η μπάλα είναι για τον Κρόνο με την Σταθοπούλου να κατεβάζει. Θεοδωροπούλου για 3, ευστοχή, 30-36. Η άμυνα των Μελισσίων δεν φαίνεται να έχει βρει λύση στο μακρινό σου του Κρόνου. Εμμανουηλίδου τώρα. Εμμανουηλίδου και πάλι για 3. Ευστοχή με ταμπλό. 33-36. Ήρθε η ώρα τώρα των Μελισσίων να ευστοχήσουν σε σου 3 πόντων. Σταθοπούλου. Θεοδωροπούλου. Κερδίζει φάουλ πάνω στην προσπάθεια, το οποίο θα χρεωθεί η Κυρίδη, είναι το πρώτο ατομικό της. Εκτός η Κυρίδη, εντός η Κιλιαρίδη. Και για τον Κρόνο εντός η Πατεράκη, εκτός η Χόνη. Πατεράκη χαμηλά η μπάλα, με πρόσωπο τώρα στην μπασκετά. Θέλει να παίξει, η Κοτσίνη δεν την αφήνει να πάει κοντά. Παντελή πάει μέχρι μέσα για το lay-up, δεν είναι ευστοχή. Εμμανουηλίδου με την μπάλα. Παναγιωτίδη στην Κούκη. Η Κούκη πάει στο post. Κλείνεται από 2. Κοτσίνη προσποιείται, περνάει μέσα, εκτελεί για 2 και ευστοχή. 35-36. Σταθοπούλου τώρα με την μπάλα. 45 δεύτερα μένουν για τη λήξη του ημιχρόνου. Σταθοπούλου. Καμένου. Θεοδωροπούλου.
Μέχρι μέσα στο lay-up ευστοχή. 35-38. Time out από τον κύριο Καλογερόπουλο. Εμείς θα πάμε σε διαφημίσεις και θα επιστρέφουμε για τα τελευταία 30 δεύτερα του πρώτου ημιχρόνου. Επιστρέφουμε για τα τελευταία 30 δεύτερα του πρώτου ημιχρόνου. Παναγιωτίδη, Κιλιαρίδη, Εμμανουηλίδου, Κοτσίνη και Κούκι 5 για τα μελίσια. Για τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου, Πατεράκη Θεοδωροπούλου, Παντελή, Λίτσα και Κοντογιάννη. Κούκι στο κατέβασμα, Εμμανουηλίδου, Κούκι και πάλι. Κούκι πάει μέχρι μέσα στο χ, Εμμανουηλίδου παίρνει το rebound. Σε μια φάση η Εμμανουηλίδου και η Κούκι που θυμίζει Τσάβι Νιέστα στις χρυσές μέρες της Μπαρσελόνα με το 1-2. Ενώ άλλο ένα time out, διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί. Επιστρέφουμε για τα τελευταία 19 δεύτερα του πρώτου ημιχρόνου. Μελίσια με Κυρίδη, Κιλιαρίδη, Εμμανουηλίδου, Κούκι και Χιώτη. Εκτός βγήκε η Κοτσίνη. Για τον Κρόνο, ο οποίος συνεχίζει με την ίδια σύνθεση που ήταν και πριν. Λίτσα, Κοντογιάννη, Θεοδωροπούλου, Πατεράκη και Παντελή. Κλέβει η Θεοδωροπούλου, η οποία σταματάει και βρίσκει την Παντελή, η οποία έχει πέσει κάτω για να κρατήσει την μπάλα. 10 δεύτερα απομένουν, η μπάλα είναι για τα μελίσια. Η ομάδα των μελισσίων θα έχει 10 δεύτερα να εκτελέσει επίθεση και τώρα ο Κρόνος θα πιέσει ψηλά. Baseline out, το οποίο θα εκτελέσει η Εμμανουηλίδου. Κούκι, 8, πάει μέχρι μέσα, γυρνάει, εκτελεί αστοχή, Κούκι το rebound στο 1 δεύτερο.
Δεν καταφέρει να σηκωθεί, έχει σφυρίξει φάουλ όμως ο κύριος Τριμπάς, το οποίο δίνεται στην Λίτσα, κατά πως φαίνεται, σπρώξιμο. Είναι το 5ο ομαδικό του χρόνου. Κιλιαρίδη θα εκτελέσει τις βολές για την τεχνική ποινή που δόθηκε στον πάγκο του χρόνου. Ευστοχή στη βολή και μειώνει τη διαφορά στους 2. Τώρα η Κούκι θα εκτελέσει βολές για το φάουλ που δόθηκε, επειδή ήταν το 5ο ομαδικό. Οι δύο διαιτητές θα πάνε στη γραμματεία για τις τελευταίες διευκρινήσεις και για το γύρισμα του χρόνου. Δεν θα δοθεί τελικά χρόνος επίθεσης. Θα γίνουν απλά οι βολές από την Κούκι. Άστοχη στην πρώτη βολή.
Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε για το δεύτερο ημίχρονο. Το σκορ είναι 37-38 υπέρ του Κρόνου Αγίου Δημητρίου. Η πεντάγια για τα μελίσια είναι Χιλιαρίδη, Εμμανουηλίδου, Κοτσίνη, Κούκι και Σάμιτα. Για τον Κρόνο Γλίτσα, Κοντογιάννη, Πατεράκη, Θεοδωροπούλου και με το νούμερο 6 Καμένου. Κοντογιάννη με την μπάλα. Τώρα χαμηλά η Θεοδωροπούλου, η οποία περνάει, πάει κάτω από το καλάθι και κερδίζει φάουλ, το οποίο θα χρεωθεί η Σάμιτα. Βολές για τη Θεοδωροπούλου, πρώτη βολή άστοχη. Δεύτερη βολή για τη Θεοδωροπούλου. Ευστοχή και κάνει το 37-39. Εμμανουηλίδου. Περνάει από την Γλίτσα και τώρα η μπάλα είναι στην Κούκι ψηλά. Χιλιαρίδη, 8 για επίθεση. Κούκι για 3. Αστοχή. Μπάλα είναι για τον Κρονό. Κοντογιάννη. Κρατάει Κοντογιάννη. Αφήνει τώρα στη Γλίτσα με την μπάλα Καμένου. Πατεράκι. Στο 1v1 χάνει την μπάλα, την ξαναπιάνει όμως. Ευστοχή. 37-41 το σκορ. Με την μπάλα τώρα Εμμανουηλίδου. Βρίσκεται Κιλιαρίδη. Εμμανουηλίδου και πάλι. Σκρίνα από την Κούκη. Εμμανουηλίδου από πολύ μακριά για 3 ευστοχή. 40-41. Σάμιτα πάνω στην Κοντογιάννη, η οποία περνάει. Πάει μέχρι μέσα η Κοντογιάννη και κερδίζει το φάουλ. Το οποίο θα χρεωθεί Κούκι, είναι το δεύτερο ατομικό της. Κοντογιάννη. 2 ελεύθερες βολές. Αυξάνει τη διαφορά στους 2. Ευστοχή και στη δεύτερη και η διαφορά τώρα είναι στους 3, 40-43. Εμμανουηλίδου στο κατέβασμα, πάνω της η Γλίτσα. Σάμιτα. Κούκι χάνει την μπάλα. Με την μπάλα τώρα Κοντογιάννη. Γλίτσα. Κοντογιάννη. Πάει μέχρι μέσα. Αστοχή. Εμμανουηλίδου. Κοτσίνη. Εμμανουηλίδου. Σάμιτα. Κοτσίνη χαμηλά. Κιλιαρίδη στη γωνία η Κούκι. Για 3. Αστοχή. 43-43. Κοντογιάννη στο κατέβασμα. Κοντογιάννη. Πατεράκι. Γλίτσα. Πατεράκι και πάλι. Κοντογιάννη. Πάει μέχρι μέσα. Αστοχή. Πατεράκι όμως παίρνει το rebound. Ψηλά στη Γλίτσα η μπάλα.
Εστοχή για 2, 43-45. Εμμανουηλίδου στο κατέβασμα τώρα. Κούκι. Σάμιτα για 3. Η Κοτσίνη για 3. Κοντογιάννη τώρα με την μπάλα. Πατεράκι κερδίζει χαμηλά την μπάλα. Αστοχή. Η Κούκι παίρνει το rebound. Πάει πάνω στο πόδι της Κοτσίνη η μπάλα. Και έτσι ο Κρόνος θα έχει άλλη μια ευκαιρία για επίθεση. Εκτός Κοτσίνη, εντός Χιώτη. Baseline out για τον Κρόνο. Πατεράκι με την μπάλα. Κλέβει η Σάμιτα, η οποία κερδίζει φάουλ από την Γλίτσα. Αλλαγή για τον Κρόνο, εντός Τσαγκαροπούλου, εκτός η Θεοδωροπούλου, εντός Σταθοπούλου και εκτός η Κοντογιάννη. Η Σιώτη κερδίζει φάουλ από την Πατεράκη. Πρώτο ατομικό της Πατεράκη. Κιλιαρίδη, Εμμανουηλίδου, Κιλιαρίδη και πάλι. Πάει μέχρι μέσα. Αστοχή η μπάλα είναι για τον Κρόνο. Σταθοπούλου. Ο κύριος Καλογερόπουλος σηκώνει την Παναγιωτίδη. Γλίτσα για 3, μόνη της, αστοχή. 43-48. Επιθετικό που κερδίζει Σταθοπούλου από την Εμμανουηλίδου. Παναγιωτίδη εντός, εκτός η Σάμιτα. Σταθοπούλου με την μπάλα. Καμένου. Πατεράκι πάνω της η Κούκι. Αστοχή η Κούκι. Η Πατεράκι, rebound η Χιώτη. Εμμανουηλίδου με την μπάλα. Τώρα η Κούκι πάει μέχρι μέσα. Δεν ευστοχή. Σταθοπούλου. Τσαγκαροπούλου. Καμένου για 3. Αστοχή Τσαγκαροπούλου, παίρνει το rebound. Κούκι τώρα. Θέλει να παίξει και να τρέξει μπροστά. Εμμανουηλίδου, ηρεμεί τώρα το παιχνίδι. Η Κυριακή Εμμανουηλίδου. Κιλιαρίδη. Στη Τσαγκαροπούλου που κλέβει. Σταθοπούλου με την μπάλα. Καμένου. Γλίτσα για 3. Άστοχη, rebound η Χιώτη. Εμμανουηλίδου στο κατέβασμα. Ο κύριος Παπαζαφυρόπουλος σηκώνει την Παντελή και την Χώνη. Μία πάσα της Εμμανουηλίδου καταλήγει στα πόδια της Κοντογιάννη, στον πάγκο. Αλλαγές, εκτός η Γλίτσα, εκτός και η Πατεράκη, εντός η Χώνη και η Παντελή για τον Κρόνο. Για τα Μελίσια, εκτός η Κιλιαρίδη, εντός η Κυρίδη. Σταθοπούλου. Χώνη.
Επιστρέφουμε, 4 και 15 μένουν στο τρίτο δεκάλεπτο. Η πενταδέτα και τα μελίσια είναι Κούκι, Κιλιαρίδη, Παναγιωτίδη, Σιώτη και Κυρίδη. Για τον Κρόνο, Σταθοπούλου, Τσαγκαροπούλου, Παντελή, Χόνη και Καμένου. Κιλιαρίδη στο κατέβασμα. Στην Κούκι, Κιλιαρίδη και πάλι. Σιώτη, κλέβει τελικά η Καμένου. Παντελή στο κατέβασμα. Τσαγκαροπούλου κόβεται από τη Σιώτη. Και η Σιώτη κρατάει την μπάλα. Κιλιαρίδη σε αυτό, 43-54. Κούκι, Κυρίδη, Κιλιαρίδη για 3. Ευστοχή, 46-54. Τα μελίσια μειώνουν στους 8. Σταθοπούλου. Παντελή. Καμένου. Πάει μέχρι μέσα. Τσαγκαροπούλου για 2. Ευστοχή. Κούκι τώρα. Κιλιαρίδη. Κυρίδη στη Σιώτη. Φάουλ που κερδίζει η Σιώτη από την Χόνη. Δεύτερο ατομικό. Αλλαγές από τον πάγκο του Κρόνου. Εκτός Καμένου και Χόνη. Εντός Πατεράκη και Γλίτσα. Κούκι. Κιλιαρίδη τώρα. Σιώτη. Κούκι. Θέλει να πάει μέσα η Κούκι. Αστοχή. Παίρνει μόνη της το rebound όμως. Και ξανασηκώνεται. Σιώτη τώρα το rebound, η οποία κερδίζει τελικά φάουλ. Το οποίο θα χρεωθεί στην Πατεράκη. Είναι το τέταρτο ομαδικό του Κρόνου. 3 ομαδικά έχει η ομάδα των Μελισσίων. Κιλιαρίδη στην Κούκι. Σιώτη. Κιλιαρίδη. Κούκι για 3 η Κούκι. Ευστοχή. 49-56. Σταθοπούλου. Τσαγκαροπούλου τώρα. Γλίτσα. Κρατάει την μπάλα. Πατεράκη. Τσαγκαροπούλου. Μέσα στη ρακέτα Τσαγκαροπούλου. Ευστοχή. 49-58. Κιλιαρίδη με την μπάλα. Κούκι. Παναγιωτίδη. Παναγιωτίδη πάει μέχρι μέσα. Ευστοχή. 51-58. Η διαφορά στους 7. Σταθοπούλου. Πατεράκη. Παντελή. Πάνω της Κυρίδη. Παντελή πάει μέχρι μέσα, ευστοχή και κάνει το 51-60. Ένα λεπτό απομένει για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Με τη γηπεδούχο ομάδα να βρίσκεται 9 πόντους πίσω, 6 πόντους πίσω. Με ένα έστοχο τρίποντο από την Κυρίδη. Σταθοπούλου. Γλίτσα. Παντελή. Γλίτσα. Σταθοπούλου. Τσαγκαροπούλου. Για 2 ευστοχή. 54-62. Κιλιαρίδη με την μπάλα. Στην Κούκι. Κυρίδη. Κιλιαρίδη τώρα. Στη Σιώτη χαμηλά. Κλείνεται από 2 η Σιώτη. Βρίσκει την Κυρίδη. Κούκι στη γωνία για 3. Αστοχή. Παναγιωτίδη το rebound. Αστοχή. Παναγιωτίδη το rebound ξανά. Αστοχή και πάλι. Πατεράκη θα μαζέψει τελικά την μπάλα. 5 δεύτερα για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. 3. 2. Σταθοπούλου. Αστοχή. 54-62. Τελειώνει το τρίτο δεκάλεπτο. Με την κυπεδούχο ομάδα να βρίσκεται πίσω με 8 πόντους. Διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί.
Επιστρέφουμε για το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Η πεντάδα για τα μελίσια είναι Κυρίδη, Χιώτη, Κούκη, Παναγιωτίδη και Κιλιαρίδη. Για τον Κρόνο, Κοντογιάννη, Θεοδωροπούλου, Τσαγκαροπούλου, Πατεράκη και Γλίτσα. Κιλιαρίδη με την μπάλα. Εκείνη θα πάει μέχρι μέσα, θα δώσει την Κούκη στη 45, Κιλιαρίδη και πάλι. Χιώτη χαμηλά, πάνω της Πατεράκη. Χιώτη γυρνάει, εκτελεί αστοχή, Τσαγκαροπούλου το rebound. Κοντογιάννη. Κρατάει την μπάλα η Κοντογιάννη. Βρίσκει την Τσαγκαροπούλου. Η Παναγιωτίδη παρολίγο να κλέψει. Η Θεοδωροπούλου πετάει την μπάλα. Και τώρα η Κιλιαρίδη δίνει στην Κούκη. Χιώτη χαμηλά. Αστοχή η Χιώτη. Rebound. Το οποίο θα καταφέρει να μαζέψει η ίδια. Η Τσαγκαροπούλου θα κλέψει όμως. Και η μπάλα είναι για τα μελίσια. Κυρίδη, Κούκη, Κιλιαρίδη, 8 απομένουν για επίθεση. Παναγιωτίδη, Κούκη, στα 3 δεύτερα η Κούκη. Πάει μέχρι μέσα, αστοχή, rebound, το οποίο θα μαζέψει τελικά η Τσαγκαροπούλου. Γλίτσα με την μπάλα. Κοντογιάννη. Ο κύριος Καλογερόπουλος σηκώνει την Παρθενίου. Θεοδωροπούλου με την μπάλα. Γλίτσα. Παίρνει σκριν από την Τσαγκαροπούλου. Και τώρα η Τσαγκαροπούλου με την μπάλα χαμηλά στο post. Γυρνάει πάνω στην Κυρίδη. Αστοχή. Κούκι το rebound. Κιλιαρίδη. Σκριν από τη Χιώτη. Κιλιαρίδη κρατάει την μπάλα. Παναγιωτίδη. Πάει μέχρι μέσα. Βρίσκει την Κούκι έξω. Εκείνη για 3. Αστοχή. Rebound την Πατεράκη. Κοντογιάννη τώρα με την μπάλα. Κρατάει Κοντογιάννη. Για 3. Αστοχή. Rebound την Πατεράκη. Κλείνεται από 2. Κλέβει. Η Κυρίδη και η μπάλα φτάνει στη Χιώτη. Κιλιαρίδη. Παναγιωτίδη τώρα. Κυρίδη στη γωνία. Για 3. Ευστοχή. 57-62. Στους 5 η διαφορά. Με την Κοντογιάννη να κατεβάζει. Γλίτσα. Πατεράκη, Τσαγκαροπούλου. Κλέβει, Χιώτη και η μπάλα τώρα στην Κιλιαρίδη. Κούκι με την μπάλα. Κιλιαρίδη. Κιλιαρίδη. Βρίσκει τη Χιώτη χαμηλά, η οποία ευστοχεί 59-62. Κοντογιάννη. Η Κιλιαρίδη πέφτει στο έδαφος, αλλά η Κούκι κλέβει. Κιλιαρίδη τώρα. Κιλιαρίδη για 3, αστοχή, Χιώτη το rebound. Σηκώνεται, αστοχή ξανά. Το rebound τελικά πάλι η Χιώτη. Και ζητάει αντιαθλητικό η Κούκι και η Χιώτη στο διαιτητή. Θα μάθουμε τώρα τι θα δοθεί από τους διαιτητές. Η αλήθεια είναι ότι κλειδώνοντας το χέρι και γυρίζοντας έτσι, η Πατεράκη κάνει ένα σκληρό φάουλ στη Χιώτη, το οποίο μπορεί να δοθεί αντιαθλητικό.
Σε κάθε περίπτωση η φάση είναι φάουλ. Αντιαθλητικό, το οποίο χρεώνεται η Πατεράκη. Είναι το τρίτο ατομικό της, πρώτο αντιαθλητικό. Και η Χιώτη θα εκτελέσει βολές. Αλλαγές για τον χρόνο εκτός Γλίτσα, Κοντογιάννη και Τσαγκαροπούλου. Εντός Παντελή, Σταθοπούλου και Καμένου. Εύστοχη πρώτη βολή για τη Χιώτη. Εύστοχη και στη δεύτερη βολή η Χιώτη. Μειώνει στον πόντο. Αλλαγή τώρα εκτός η Χιώτη, εντός Παρθενίου. Παρθενίου τώρα στο side out. Παναγιωτίδη, Κιλιαρίδη, για τρεις η Κιλιαρίδη. Αστοχή, rebound η Παντελή. Γρήγορη πάσα μπροστά. Συγγνώμη, η πάσα ήταν της Σταθοπούλου στην Παντελή. Η Παντελή έφυγε στον ευνηδιασμό και το σκορ είναι 61-64. Κυρίδη, Κιλιαρίδη, Παρθενίου, Παναγιωτίδη για τρεις. Αστοχή, rebound η Παρθενίου. Κιλιαρίδη, 10 για επίθεση. Κούκι, πάρα πολύ ωραία ασίστα από την Κιλιαρίδη στο κόψιμο της Κούκι και το σκορ είναι 63-64. Τα Μελίσια στο τέταρτο δεκάλεπτο εξαπολύουν την αντεπίθεσή τους και μειώνουν στον πόντο, για να δούμε αν στα επόμενα 5 και 13 θα καταφέρουν να πάρουν το προβάδισμα, ενώ η Πατεράκη ευστοχή και κάνει το 63-66. Κούκι με την μπάλα, Κιλιαρίδη, Παρθενίου για τρεις. Αστοχή, rebound του Παναγιωτίδη, η οποία πάει μέχρι μέσα. Goal foul. 65-66 και η Παναγιωτίδη θα έχει την ευκαιρία να εσωφαρίσει το μάτς. Μετά από πάρα πολύ χρόνο τα Μελίσια ξαναφέρουν το μάτς στα ίσα. Αν και εφόσον η Παναγιωτίδη ευστοχεί στη βολή. Μία συμπληρωματική βολή για την Παναγιωτίδη. Αστοχή και η ομάδα του χρόνου κρατάει το προβάδισμα ενός πόντου. Σταθοπούλου στο κατέβασμα. Παντελή. Θεοδωροπούλου. Καμένου. Κερδίζει φάουλ, το οποίο και θα χρεωθεί η Κυρίδη. Time out. Διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί.
Επιστρέφουμε για τα τελευταία 4 λεπτά και 33 δεύτερα του τετάρτου δεκαλέπτου και του μάτς. Η πεντάδα και τα μελίσια είναι Κυρίδη, Παρθενίου, Κιλιαρίδη, Κούκη και Παναγιωτίδη. Για τον χρόνο Καμένου, Θεοδωροπούλου, Παντελή, Πατεράκη και Σταθοπούλου. Με την μπάλα η Πατεράκη αφήνει στη Σταθοπούλου. Πάνω της Κυρίδη, Θεοδωροπούλου για 3. Αστοχή. Rebound το οποίο τελικά κρατάει Κυρίδη. Κιλιαρίδη στο κατέβασμα. Κούκη, Παρθενίου, Κούκη και πάλι. Θέλει να πάει μέχρι μέσα, κρατάει την μπάλα. Παναγιωτίδη. Περνάει εκείνη και πάει μέχρι μέσα. Αστοχή, rebound από παρολίγων από την Παρθενίου. Η μπάλα είναι για τον χρόνο. Να υπενθυμίσουμε ότι στο τέταρτο δεκάλεπτο, κάθε φορά που η μπάλα βγαίνει εκτός, σφυρίζει φάουλ ή οτιδήποτε, ο χρόνος σταματάει. Τέταρτο δεκάλεπτο είναι 10 λεπτά καθαρού χρόνου και όχι μεικτού. Η μπάλα τώρα στην Πατεράκη. Η Κούκη κλέβει, βουτάει η Κυρίδη για να κρατήσει την μπάλα. Πατεράκη βουτάει από πάνω της για να πάρει την μπάλα και τελικά η κατοχή είναι για τον χρόνο. Σταθοπούλου στο baseline out, η Κούκη παραλίγο να κλέψει. 2 δεύτερα απομένουν για επίθεση στον χρόνο. Ενώ τα μελίσια με εξαιρετική άμυνα προσπαθούν να γυρίσουν το μάτς. Πατεράκη, η μπάλα μένει στα χέρια της σέντερ του χρόνου. Κιλιαρίδη με την μπάλα. Ο κύριος Παπαζαφυρόπουλος σηκώνει την γλίτσα. Ενώ η Κιλιαρίδη πάει μέχρι μέσα και κερδίζει φάουλ χαμηλά από τη Σταθοπούλου. Είναι το τρίτο ατομικό της Σταθοπούλου. Εντός η γλίτσα αντί της Καμένου. Εντός η Χιώτη αντί της Παρθενίου. Η ομάδα του χρόνου έχει 3 ομαδικά. Η ομάδα των Μελισσίων μόλις 1. Κυρίδη με την μπάλα. Αφήνει στην Κιλιαρίδη. Κούκη. Κιλιαρίδη. Παναγιωτίδη. Εκτελεί στη λήξη του χρόνου. Δεν καταφέρει να ευστοχίσει. Παντελή θέλει να τρέξει. Ηρεμεί τώρα το παιχνίδι. Σταθοπούλου με την μπάλα. Σταθοπούλου. Πατεράκη. Θεοδωροπούλου. Κλέβει η Χιώτη, η οποία θέλει να φύγει μπροστά στον ευνηδιασμό. Δίνει στην Παναγιωτίδη. Παναγιωτίδη αστοχή και τα μελίσια βρίσκονται μπροστά με 1 πόντο. Εξαιρετικό μάτς από την Χιώτη Μαρία Άννα. Η Παναγιωτίδη κλέβει και πάει μπροστά στον ευνηδιασμό. Η Σταθοπούλου όμως την κόβει πάρα πολύ έξυπνα και η μπάλα είναι για τα μελίσια. Αλλαγή για τον χρόνο, εκτός Σταθοπούλου και Παντελή, εντός Τσαγκαροπούλου και Κοντογιάννη. Baseline out για τα μελίσια. Κυρίδη με την μπάλα. Κιλιαρίδη στη Χιώτη. Χιώτη γυρνάει πάνω από την Πατεράκη, εστοχή. 69-66. Μεγάλο μάτς για τη Χιώτη. Για 3 η Καμένου φάουλ. Σφυρίζει ο κύριος Τυρμπάς.
αλλά δεν γνωρίζω αν είναι πάνω στο shoot ή είναι εκτός φάσης. Σπρώξιμο δείχνει ο κύριος Τριμπάς. Φάουλ το οποίο χρεώθηκε η Παναγιωτίδη, είναι το τρίτο της ατομικό. Ήταν εκτός φάσης το φάουλ. Πατεράκι τώρα. Εκεί θέλει να παίξει το post. Δίνει στη Τζαγκαροπούλου που έστοχει. 69-68. Κιλιαρίδη. Κιλιαρίδη στη Χιώτη. Χιώτη πάνω στη Τζαγκαροπούλου. Χιώτη γυρνάει και έστοχει. 71-68. Καμένου για 3 εστοχή και ισοφαρίζει. 71-71. Μπορεί σε όλο το μάτς για τον χρόνο έστω στα τρίποτα να ήταν η Παντελή, αλλά η Καμένου είναι αυτή που θα εστοχίσει. Πατεράκι το rebound. Χρόνος. Και οι δύο ομάδες θα έχουν χρόνο για επίθεση. Κοντογιάννη, Γλίτσα παραλίγο να χάσει την μπάλα. Ακουμπάει όμως την πλαϊνή γραμμή και έτσι τα Μελίσια θα έχουν την ευκαιρία να περάσουν μπροστά στο σκορ και μετά να παίξουν άμυνα. 49 δεύτερα. Απομένει χρόνος και για τις δύο ομάδες. Να θυμίσω, Κιλιαρίδη, Παναγιωτίδη, Χιώτη, Κιλιαρίδη, Κούκι, Χιώτη χαμηλά, εννοείται ότι σε εκείνη θα πάει η μπάλα, γυρνάει πάνω από την Πατεράκη, αστοχή και Κοντογιάννη. Ένα δεύτερο θα απομείνει στα Μελίσια για επίθεση αν ο Χρόνος χρησιμοποιήσει όλο το χρόνο που του απομένει. Πατεράκι, 2 πάνω της, φάουλ χαμηλά, το οποίο θα χρεωθεί η Χιώτη. Time out από τον κύριο Παπαζαφυρόπουλο. Εμείς θα μείνουμε εδώ, δεν θα πάμε στα διαφημίσεις, μένουν 10 δεύτερα και 10 δέκατα για το τέταρτο δεκάλεπτο, 3-3 τα ομαδικά. Με το σκόρ υποσόπαλος 71-71. Αδιαμφισβήτητα αν τα Μελίσια νικήσουν, παίκτρια του αγώνα θα είναι η Χιώτη. Ενώ σε περίπτωση νίκης του χρόνου θεωρώ ότι αυτός ο τίτλος θα πρέπει να πάει στην Παντελή. Βεβαίως, θα πάμε τώρα σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε για τα τελευταία 10 δεύτερα και 10 δέκατα του αγώνα. Πεντάδα για τα Μελίσια. Χιώτη, Κούκι, Κιλιαρίδη, Κυρίδη και Παναγιωτίδη για τον χρόνο. Κοντογιάννη, Παντελή, Καμένου, Γλίτσα και Πατεράκι. Ο χρόνος επίθεσης κανονικά είναι στα 9 δεύτερα. Άλλο ένα time out από τον κύριο Παπαζαφυρόπουλο. Θα πάμε πάλι σε διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε σε λίγο.
Η πεντάδα για τα Μελίσια είναι Κούκι, Κυρίδη, Κιλιαρίδη, Σιώτη και Παναγιωτίδη. Για τον Κρόνο, Γλίτσα, Παντελή, Καμένου, Πατεράκη και Κοντογιάννη. 10 δεύτερα απομένουνε. Πατεράκη πάνω του Σιώτη. Καμένου, Παντελή, ο Κρόνος χάνει την μπάλα. Η Κυρίδη πάει να κλέψει. Παντελή με την μπάλα, πέφτει εκείνη. Παράταση στο Παναγιώτης Τριανταφύλου. Εμείς θα πάμε στις διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε για την παράτηση που θα κρίνει το μάτς. Πέντε λεπτά απομένουν στην πρώτη παράταση. Γιατί έτσι όπως εξελίσσεται το μάτ, γιατί να μην έχουμε και δεύτερη. Κιλιαρίδη με την μπάλα. Κυρίδη, Σιώτη χαμηλά, κερδίζει φάουλ η Σιώτη από την Πατεράκη. Αυτό είναι το τέταρτο ατομικό της Πατεράκη. Έπειτα ο Κρόνος θα πρέπει να ρίξει το παιχνίδι τυχόνι για να μαρκάρει τη Σιώτη. Κούκι, Παναγιωτίδη, Κιλιαρίδη, Κούκι, Κιλιαρίδη και πάλι. Παίρνει το screen από τη Σιώτη, προσπαθεί να βρει την Κυρίδη, η μπάλα με λίγη βοήθεια από την Καμένου φτάνει σε εκείνη, Κούκι αστοχή. Κοντογιάννη με την μπάλα. Κοντογιάννη, Καμένου, Γλίτσα για 2. Χτύπησε η Κυρίδη, έχει πέσει κάτω. Φαίνεται να πονάει στο γόνατο, το οποίο έχει και με... Για να δούμε. Εννοείται μακάρι η κοπέλα να είναι καλά και να μπορέσει να συνεχίσει. Ο κύριος Καλογερόπουλος σηκώνει την Εμμανουηλίδου. Φαίνεται ότι θα οδηγηθεί σε αναγκαστική αλλαγή. Ο Αστράγαλος είναι αυτός που έχει χτυπήσει η Κυρίδη. Η Κυρίδη καταφέρει να σηκωθεί, καταχειροκροτείται από το γήπεδο και πάει στον πάγκο. Η Εμμανουηλίδου θα την αντικαταστήσει. Η κατοχή είναι των Μελισσίων. Το καλάθι θα μετρήσει.
Είναι τρίποντο, το οποίο έβαλε η Γλίτσα και το σκορ είναι 71-74. Ένα άσχημο σημείο για το μάτς. Είναι πάρα πολύ κρίμα το γεγονός ότι χτύπησε η Κυρίδη, ενώ εδώ υπάρχουν διαμαρτυρίες από τον κύριο Καλογερόπουλο, τον κύριο Φωτίου, αλλά και τον γενικό αρχηγό, τον κύριο Χατζόπουλο, για το ότι το σουτ μέτρησε. Αλλάζει η απόφαση, το σουτ μετράει ως δίποντο. Το σκορ είναι 71-73. Οι διαμαρτυρίες και οι συζητήσεις συνεχίζουν, ενώ η Κυρίδη δεν θα επιστρέψει στο παιχνίδι, είναι πολύ αμφίβολο. Κούκι με την μπάλα τώρα, Εμμανουηλίδου, Σιώτη, Εμμανουηλίδου, Κούκι, Κιλιαρίδη δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα και η κατοχή τώρα είναι για τον Κρόνο. Κοντογιάννη. Καμένου. Κοντογιάννη. Σκρίνα από την Τζακαροπούλου. Κοντογιάννη πάει μέχρι μέσα. Φάουλ που χρεώνεται η Κιλιαρίδη. Είναι το τέταρτο ομαδικό των Μελισσίων. Πρώτο ατομικό της Κιλιαρίδη. Βολές για τον Κρόνο, ο οποίος βρίσκεται 2 πόντους μπροστά. Εκτός η Πατεράκη, εντός Θεοδωροπούλου. Χαμηλώνει το σχήμα ο κύριος Παπαζαφυρόπουλος. Εύστοχη στην πρώτη βολή Κοντογιάννη. 71-74. Εύστοχη στη δεύτερη, 71-75. 4 πόντους πίσω τα Μελίσια. Κούκι με την μπάλα. Πάει μέχρι μέσα, γυρνάει. Η Θεοδωροπούλου την κόβει. Καμένου με την μπάλα. Κοντογιάννη. Κρατάει Κοντογιάννη, Θεοδωροπούλου, Καμένου. Κοντογιάννη, 3 δεύτερα, 2. Από πολύ μακριά, αστοχή, shot το rebound. Εμμανουηλίδου, Κούκι. Η Κούκι για 3 αστοχή. 74-75, ενώ υπάρχουν και διαμαρτυρίες για φάουλ τη Σιώτη πάνω στη Θεοδωροπούλου. Κοντογιάννη στο κατέβασμα. Η διαφορά ξανά στον πόντο. Κοντογιάννη πάει μέχρι μέσα. Η μπάλα είναι για τον Κρόνο. Αλλαγή εντός η Πατεράκη, εκτός τη Θεοδωροπούλου. Baseline out για τον Κρόνο, το οποίο θα κελίσει Κοντογιάννη. Η μπάλα στην Πατεράκη. Ψηλά τώρα στη Γλίτσα. Πατεράκη πάνω της η Κούκι. Δίπλα η Κιλιαρίδη για βοήθεια. Βρίσκει τη Γλίτσα, η οποία αστοχεί. Η Σιώτη παίρνει το rebound μέσα από τα χέρια της Αγκαροπούλου. Εμμανουηλίδου. Κιλιαρίδη. Θα πάει μέχρι μέσα, θα σηκωθεί, κόβεται από την Αγκαροπούλου.
Παντελή εντός εκτός η γλίτσα. Κούκι με την μπάλα. Κιλιαρίδη για 2 ευστοχή και τα Μελίσια παίρνουν προβάσμα ενός πόντου. 76-75. 4 ομαδικά κάθε ομάδα. Καμία από τις δύο πλευρές δεν μπορεί να δώσει φάουλ. 1 και 53 πριν τη λήξη. Κοντογιάννη, Παντελή για 3. Αστοχή. Και φάουλ το οποίο κάνει η Σιώτη, φαίνεται. Το φάουλ από τη γραμματεία έχει δοθεί στην ομάδα του Κρόνου. Οι διαιτητές δίνουν το φάουλ στην ομάδα των Μελισσίων. Εύστοχη στην πρώτη βολή Τσαγκαροπούλου. 76-76 φάουλ το οποίο χρειάστηκε η Σιώτη. Εύστοχη και στη δεύτερη βολή η Τσαγκαροπούλου. Η διαφορά στον πόντο. Παναγιωτίδη, Εμμανουηλίδου, Παναγιωτίδη και πάλι. Παναγιωτίδη θέλει να πάει μέχρι μέσα. Γυρνάει πάνω από την Κοντογιάννη, αστοχή. Η Τσαγκαροπούλου το rebound. Άλλη μια φορά η Σιώτη καταφέρει να τραβήξει την μπάλα από την Τσαγκαροπούλου, αλλά οι διαιτητές δίνουν την κατοχή στον Κρόνο. Η διαφορά είναι στον πόντο, με τον Κρόνο να προηγείται. Η μπάλα στην Καμένου και τώρα η Παντελή. Παντελή κρατά την μπάλα. Τσαγκαροπούλου. Κοντογιάννη. Παντελή θέλει να πάει μέχρι μέσα. Αστοχή, shot το rebound. Εμμανουηλίδου με την μπάλα. Βρίσκει την Κιλιαρίδη. Κρατάει Κιλιαρίδη. 9 δεύτερα για επίθεση. Κιλιαρίδη πάει μέχρι μέσα, αστοχή, rebound Καμένου. Παντελή με την μπάλα. 43 δεύτερα για λήξη. Κοντογιάννη. Κρατάει Κοντογιάννη, ο Κρόνος θέλει να ροκανίσει το χρόνο. Πατεράκι, ευστοχή πάνω από την Κούκη. Και η διαφορά είναι στους 3. Time out από τον κύριο Καλογερόπουλο. Διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί. «27 δεύτερα και 22 δέκατα του δευτερολέπτου μένουν για τη λήξη του μάτς, σε ένα μάτς thriller το οποίο ακόμα και τώρα μπορεί να μην κριθεί σε αυτή την παράταση σε περίπτωση που τα Μελίσσα εστοχίσουν σε τρίποντο. Η πεντάδα για τους γηπεδούχους, για τις γηπεδούχους, είναι Κιλιαρίδη, Εμμανουηλίδου, Κούκη, Παναγιωτίδη και Σιώτη. Για τον Κρόνο, Θεοδωροπούλου, Κοντογιάννη,
Πατεράκη, Γλίτσα και Τσαγκαροπούλου. Σιώτη, εκείνη θέλει να πάει μέσα. Εμμανουηλίδου για 3. Αστοχή. Η Κούκη καταφέρνει να πάρει το rebound. Παναγιωτίδη. Εμμανουηλίδου. 11 δεύτερα. Εμμανουηλίδου πάει μέχρι μέσα. Φάουλ. Βολές για Εμμανουηλίδου. Ο κ. Καλογερόπουλος ζητάει αντιαθλητικό. Σπρώξιμο το οποίο θα χρεωθεί. Είναι 5 τα ομαδικά. Η Εμμανουηλίδου αν ευστοχεί και στις 2 βολές θα πρέπει αστοχή στην πρώτη. Αν ευστοχεί στη δεύτερη το μάτς θα είναι στους 2 πόντους και τα μελίστα θα αναγκαστούν να κάνουν φάουλ. Ευστοχή στη δεύτερη βολή η Εμμανουηλίδου. Time out από τον κύριο Παπαζαφυρόπουλο. Διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί για τη λήξη αυτού του θρίλερ. Δέκα δεύτερα και 30 δέκατα του δευτερολέπτου απομένουν για τη λήξη του μάτς. Η μπάλα είναι στα χέρια του Κρόνου. Η πεντάδα για τα μελίσια παραμένει Παναγιωτίδη, Κούκη, Σιώτη, Εμμανουηλίδου και Κιλιαρίδη. Για την ομάδα του Κρόνου Γλίτσα, Παντελή, Κοντογιάννη, Καμένου και Πατεράκη. Φάουλ της Κιλιαρίδη πάνω στην Καμένου. Βολές για την γκάρ του Κρόνου. Η Τσαγκαροπούλου θα μπει αντί της Γλίτσα. Έστοχη στην πρώτη βολή η Καμένου. Αν ευστοχίσει και στη δεύτερη ουσιαστικά θα έχει καθαρίσει το μάτς. Αστοχή στη δεύτερη. Κούκι. Κιλιαρίδη για 3 από τη γωνία. Φάουλ. 3 βολές. Η Κιλιαρίδη έχει την ευκαιρία να στείλει το μάτς σε δεύτερη παράταση, εάν και εφόσον ευστοχίσει και στις 3 βολές. Κιλιαρίδη. Άστοχη στην πρώτη βολή. Αν δεν γίνει κάποιο θαύμα από τις 2 ψηλές, Κούκι και Σιώτη στη ρακέτα, στην τρίτη βολή το μάτς είναι του Κρόνου. Κιλιαρίδη. Δεύτερη βολή χαμένη σε κάποια φάση, αλλά NBA τα μελίσια παίρνουν την ισοπαλία και πάει σε δεύτερη παράταση το μάτς. Κιλιαρίδη. Άστοχη στη δεύτερη βολή. Στην τρίτη βολή χτυπάει μόνο ταμπλό. Η μπάλα είναι για τον Κρόνο. Νικήτρια ομάδα του σημερινού παιχνιδιού είναι ο Κρόνος με 77-80. Ένα απίστευτο μάτς
με πολύ ωραίες φάσεις, πάρα πολλά σουτ και πολύ καλές άμυνες, δυνατό μάτς, το οποίο λήγησε ήταν των Μελισσίων και νίκη του Κρόνου Αγίου Δημητρίου. Να ευχηθούμε και περαστικά στην Κυρίδη Αγγελική, η οποία χτύπησε τον αστραγαλό της. Ο Κρόνος καταφέρνει την τρίτη του νίκη και τα Μελίσια σημειώνουν την τέταρτη του ήττα. Οι εντάσεις συνεχίζονται παρά τη λήξη του μάτς. Χειροκροτούνται η ομάδα του Κρόνου, φωνάξουν και τα Μελίσια. Χειροκροτούνται και εκείνα από τους οπαδούς και την αντίπαλη ομάδα. 77-80 τελικό σκορ υπέρ του Κρόνου. Από όλους εμάς, καλή συνέχεια και καλό σας απόγευμα.